Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σου 3 πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις για το λυμφικό σου σύστημα. Το λυμφικό σου σύστημα είναι το φυσικό δίκτυο αποτοξίνωσης και αποστράγγισης του σώματός σου. Καθαρίζει κάθε κύτταρο καθημερινά. Μεταφέρει 2-3 λίτρα λυμφικού υγρού, περισσότερο από το διπλάσιο από αυτό που φιλτράρει το αίμα σου κάθε μέρα. Σε αντίθεση με το αίμα, δεν έχει αντλία και βασίζεται στη κίνηση, στη βαθιά αναπνοή και στην υδάτωση για να λειτουργήσει καλά. Δεύτερον, οι πρισμένοι λεμφαδένες είναι ένα σημάδι ότι το σώμα σου εργάζεται σκληρά για να καταπολεμήσει τις λοιμώξεις. Πάνω από 600 λεμφαδένες είναι διάσπαρτες σε όλο το σώμα. Οι περισσότεροι βρίσκονται στο λαιμό, στις μασκάλες και στη κοιλιά. Τρίτον, το λυμφικό σύστημα είναι βαθιά συνδεδεμένο με το νοσοποιητικό, το πεπτικό και το νευρικό σύστημα και αυτά χρειάζονται φροντίδα. Οι απαλές κινήσεις όπως το περπάτημα, το stretching, γενικά διατηρούν την ομαλή ροή της λέμφου. Το άγχος και η αφυδάτωση επηρεάζουν πάρα πολύ τους λεμφαδένες. Η υποστήριξη του λυμφικού συστήματος επιδρά θετικά στην ενέργεια, στο δέρμα, στις ορμόνες και γενικά στην ανοσία, στο νοσοποιητικό σύστημα. Γι' αυτό λοιπόν κινήσου, ανέπνευσε, ενυδατώσου, να είσαι σε ροή. Η λέμφος το λατρεύει αυτό. Κίνηση θέλει και να ξέρεις κάτι άλλο. Το Burn Therapy δουλεύει με ειδικά πρωτόκολλα πάνω στο λεμφικό σύστημα και σε βοηθάει να ξεπρεστείς πάρα πολύ γρήγορα. Και αυτό είναι ένας πολύτιμος σύμμαχος εάν θέλεις να χάσεις βάρος.